Η Επιτροπή Διεθνών Σχέσεων της Αμερικανικής Γερουσίας ενέκρινε με ψήφους 10 έναντι 7 το σχέδιο για επίθεση το πολύ 3 μηνών κατά της Συρίας χωρίς χερσαίες δυνάμεις. Ένας από τους γερουσιαστές δήλωσε παρόν. Η ψηφοφορία στην Ολομέλεια της Γερουσίας θα γίνει την επόμενη εβδομάδα. Ο εφιάλτης του Ιράκ ζωντάνευσε στην ακρόαση της αντίστοιχης επιτροπής της Βουλής. Αντιπολεμικοί διαδηλωτές ύψωσαν χέρια με κόκκινη μπογιά, σαν αίμα, πίσω από τους υπουργούς του Μπαράκ Ομπάμα που επέμεναν ότι το καθεστώς Άσαντ χρησιμοποίησε χημικά όπλα. Αυτή τη φορά η ασφάλεια δεν απομάκρυνε τους διαδηλωτές. The world is wondering whether the United States of America is going to consent through silence to stand aside while this kind of brutality is allowed to happen without consequence. Mr. Kerry, you have never been one that has advocated for anything other than caution when involving U.S. forces in past conflicts. The same is true for the President and the Vice President. Is the power of the executive branch so intoxicating that you would abandon past caution in favor of pulling the trigger on a military response so quickly? A refusal to act would undermine the credibility of America's other security commitments, including the President's commitment to prevent Iran from acquiring a nuclear weapon. The word of the United States must mean something. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν, που υποδέχεται σήμερα στη Ρωσία τον Μπαράκ Ομπάμα και τους άλλους ηγέτες των 20 μεγαλύτερων οικονομιών του πλανήτη, κατηγόρησε τον Αμερικανό Υπουργό Εξωτερικών ότι ψεύδεται. Я посмотрел дебаты в Конгрессе. Конгрессмен спрашивает господина Керри, там есть Аль-Каида? Говорят, что они усилились. Он говорит, нет. Говорю им ответственно, там их нету. Самое основное боевое звено, это Аль-Нусра, так называемое, это подразделение Аль-Каиды. Они знают об этом. Просто даже мне было не очень приятно это видеть, потому что мы же с ними общаемся, исходим из того, что это приличные люди, прямо, врет. И знает, что врет. Это печально. Τα ρωσικά πολεμικά πλοία στη Μεσόγειο έχουν την ικανότητα να αντιδράσουν σε περίπτωση κλιμάκωσης της σύραξης και να επηρεάσουν την στρατιωτική κατάσταση, δήλωσε πηγή του ρωσικού επιτελείου. Ο Πούτιν τόνισε ότι η συζήτηση στο Αμερικανικό Κογκρέσο δεν δίνει καμία νομιμότητα σε μια επιθετική ενέργεια κατά της Συρίας. The question of authorizing the use of force is being discussed by the Congress and the Senate, but it is an absolute common sense substitution. In international law, the Congress of no country can sanction such a thing. What they're trying to authorize is aggression, because everything outside the UN Security Council is aggression. Η Μόσχα προειδοποίησε παράλληλα για τον κίνδυνο πυρηνικής καταστροφής εάν οι Αμερικανοί βομβαρδίσουν τον μικρό πυρηνικό αντιδραστήρα κοντά στη Δαμασκό και άλλες εγκαταστάσεις που θα απελευθέρωναν ραδιενέργεια στο περιβάλλον. Το περιοδικό Der Spiegel, επικαλούμενο τις γερμανικές υπηρεσίες πληροφοριών, υποστηρίζει ότι ήταν έργο του Συριακού καθεστώτος η επίθεση με χημικά όπλα στις 21 Αυγούστου κοντά στη Δαμασκό, αλλά ο βαρύς απολογισμός της θα μπορούσε να οφείλεται σε λάθος στη δοσολογία, δηλαδή στην ανάμειξη του αερίου σαρίν με άλλα στοιχεία. Οι Γερμανοί επικαλούνται μια υποκλαπήσα τηλεφωνική συνομιλία μεταξύ στελέχους της οργάνωσης Χεσμπολά και ενός Ιρανού διπλωμάτη, όπου ο πρώτος απέδωσε την επίθεση στον Άσαντ λέγοντας ότι έχασε τον έλεγχο των νεύρων του και διέπραξε ένα σοβαρό σφάλμα. Το ιταλικό κανάλι Rai Uno μετέδωσε αποκλειστικό ρεπορτάζ με τη μαρτυρία μιας γυναίκας που λέει ότι επέζησε τις επίθεσεις και κατέφυγε στο Λίβανο με τα 5 παιδιά της. Erano le 2:30 di notte, abbiamo cominciato a urlare, abbiamo cercato di coprire le finestre e ci hanno detto di mettere davanti alla bocca degli stracci imbevuti di acqua e aceto. Non riuscivo più a respirare, faccio ancora fatica. Poi siamo saliti al piano di sopra, il gas non sale, ristagna e infatti tutti quelli che sono rimasti al piano terra sono morti. C'era anche mio cugino. Chi è responsabile non lo so, quello che so è che l'attacco è arrivato dal cielo. Ho sentito gli aerei e poi le esplosioni, tremava tutto. Οι συνεργάτες του Άσαντ καταγγέλουν προβοκάτσια από εξτρεμιστές που συνεργάζονται με την Αλ-Κάιντα και δίνουν μια νέα εκδοχή για το μακελιό. They kidnapped children and men from the villages of Latakia and they brought them here, put them in one place and used chemical weapons against them. That's the story that the villagers in these villages know. But why don't you leave it to the UN Commission to investigate, to analyze? Το Ιράν θα υποστηρίξει μέχρι το τέλος τη Συρία, διακήρυξε ο διοικητής της επίλεκτης στρατιωτικής μονάδας Αλ-Κουτς στην Τεχεράνη, καταγγέλλοντας ότι οι Αμερικανοί θέλουν να καταστρέψουν τους αντιπάλους του Ισραήλ. Η Κίνα προειδοποίησε ότι μια στρατιωτική επέμβαση στη Συρία θα έπλητε την παγκόσμια οικονομία, κυρίως με την αύξηση της τιμής του πετρελαίου, και επανέλαβε την έκκληση για εξέβρεση πολιτικής